Μαζί μας ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος μου ήρθε λοιπόν 1,5 χρόνο. Έτσι. Ήταν ένα αραιό στάδιο 5/6. Νέο παιδί, 28 χρονών τότε, δεν χρησιμοποιούσε κάποια αγωγή, σωστά δεν λέω? Μινοξιδίλη. Έπαιρνες μόνο μινοξιδίλη. Πολύ ωραία. Αποφασίσαμε λοιπόν να πάμε σε μια διήμερη συνεδρία με 3.000 τριχοθυλάκια και ο λόγος, ενώ παρόλο που χρειαζόταν παραπάνω, είπα για 3.000 λόγω της ηλικίας του. Βλέπετε, πήγαμε λίγο πιο ψηλά από τα δικά του εδώ πέρα και καλύψαμε αυτή την περιοχή πολύ πυκνά και για πίσω δώσαμε αγωγή. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχουμε καταφέρει. Μου έχει έρθει τώρα από το εξωτερικό με κοντό μαλάκι. Δεν είναι ακριβώς αυτό που περίπου θα ήθελα, αλλά είμαστε εδώ πέρα. Βλέπετε ότι εδώ πέρα η αγωγή του έχει δώσει ακόμα περισσότερα κάποια τριχοθυλάκια δικά του. Δεν είναι περιοχή που εγώ έχω παρέμβει εδώ πέρα. Εντάξει. Θεωρώ ότι δίνει και μια έξτρα εικόνα έτσι φυσικότητας. Έλα γυρίσουμε να δούμε και το πίσω μέρος. Στο πίσω μέρος που δεν έχω μεταμοσχεύσει, κάνει λίγο πίσω Κωνσταντίνε, εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή που δεν έχω μεταμοσχεύσει, βλέπουμε ότι έχει σκουρίνει αρκετά, δεν έχει γεμίσει γιατί δεν βάλαμε μαλλιά εκεί πέρα, είναι μόνο με μινοξιδίλη. Εδώ πέρα μετά από αφαίρεση 3.000 τριχοθυλακίων, θεωρώ ότι δεν φαίνεται απολύτως τίποτα και κοιτάξτε πόσο κοντό μαλλί. Έχουμε αφαιρέσει 3.000 τριχοθυλάκια. Εσύ βλέπεις τίποτα στον καθρέφτη πίσω στη δότρια? Τίποτα. Για πες μου εντυπώσεις. Εγώ πάντως... Χαπί. Πολύ ευχαριστημένο. Τώρα που είδες τις φωτογραφίες. Τις βλέπω και τις παλιές φωτογραφίες που αυτές που έχω στο κινητό και αυτά και... Συνήθως λέω, όχι, έχω ξεχάσει πώς. Θύμησέ μου, είσαι οδοντίατος, σωστά? Ναι, ναι. Οπότε βλέπετε ότι με πιστεύονται και συνάδελφοι στο ιατρικό κλάδο. Λοιπόν, παρόλο που έχεις κοντό μαλλί, εγώ θα σου δώσω μια χρυσή χτένα, θα διαλέξεις για τις δύο θέλεις. Πέρα αυτή. Πάρε αυτή. Που είναι αναμνηστικό έτσι για την πολύ ωραία, για να θυμάσαι την εμπειρία σου και το αποτέλεσμα. Όσον αφορά την ψυχολογία, αυτά και τα λοιπά, έτσι καθόλου, πώς... Νιώθω πολύ, επειδή εντάξει είναι παράλληλα και άλλα πράγματα, αλλά νιώθω πολύ καλύτερα. Κυρίως το κυριότερο θέμα είναι ότι απέφευγα να βγαίνω στις φωτογραφίες κάποτε. Τώρα δεν έχεις πρόβλημα. Τώρα δεν έχω. Πολύ σημαντικό. Να σου πω, το σε ρωτάει κανείς, έχει ρωτήσει κανείς τίποτα, αν τι έχεις κάνει αυτά? Αυτοί που δεν με ήξεραν από πριν, δεν... Αυτό σίγουρα. Και αυτοί που ας πούμε έχουν καιρό να με δουν είναι έχει βγει πάρα πολύ ωραίο, φυσικό και αυτά και δηλαδή μόνο θετικά σχόλια. Τέλεια. Χάρηκα πολύ που ήρθες. Εγώ χάρηκα. Συνήθως το κοινωνικό μας μήνυμα ότι μόνο το βίντεο μετράει. Ζητάτε να βλέπετε βίντεο σαν και αυτά εδώ πέρα, εντάξει, και όχι κάτι φωτογραφίες που σας δείχνουν κάποιοι από το 1820 τραβηγμένες από δορυφόρο και σκοτεινές. Εδώ, live, έλα κοντά, έλα κοντά, κοντά. Εδώ. Λεπτή τρίχα, 3.000 τριχοθυλάκια, κοντό μαλλί κιόλας και κοιτάξτε τι ωραία που είμαστε. Θέλεις να βλέπεις κάθε εβδομάδα καινούρια βίντεο με περιστατικά πριν μετά ασθενών μεταμόσχευση μαλλιών? Γράψου στο κανάλι μου.